Αγαπητοί συμπολίτες, ένας από τους χειρότερους μηχανισμούς χειραγώγησης της κοινής γνώμης στις σύγχρονες δημοκρατίες είναι δυστυχώς οι στημένες δημοσκοπήσεις. Είναι κάτι που στην περιφέρεια Αττικής το ζήσαμε και πριν από 4 χρόνια με το ψηφοδέλτιο του κυρίου Σγουρού, όταν όλες οι πληρωμένες δημοσκοπήσεις μας έφερναν σε νούμερα της τάξης του 11, 12, 13% και τελικά καταλήξαμε στο 18%. Το ίδιο επιχειρείται να γίνει και τώρα. Έτσι λοιπόν σήμερα, 5η 14 Σεπτεμβρίου, στα νέα, τα γνωστά νέα που εκδίδει ο γνωστός ολιγάρχης κύριος Μαρινάκης, δημοσιεύθηκε μια αγορασμένη δημοσκόπηση που φέρνει τον κύριο Χαρδαλιά στο 42%, τον κύριο Σγουρό στο 12%, τον κύριο Ακιμίδη στο 7% και επειδή φαίνεται εκεί δεν τα υπολογίσαν σωστά και τα νούμερα δεν έβγαιναν, γελιοποιούνται. Διότι από εκεί και πέρα έχουμε την κυρία Τσίχλη της Λαϊκής Ενότητας, μια συμπαθέστατη και γιγανότατη κατά τα άλλα συνάδελφο περιφερειακή σύμβουλο, αλλά με ένα φορέα που παίρνει 0,8% στις βουλευτικές εκλογές να βρίσκεται στο 6% και ο κύριος Πρωτούλης που στηρίζεται από τη Λαϊκή Συσπήρωση, που ήδη είχε συγκεντρώσει στις προηγούμενες εκλογές 9% και το ΚΚΕ ανέβασε τη δύναμή του 2 μονάδες στις πρόσφατες εκλογές, να εμφανίζεται πίσω από την κυρία Τσίχλη της Λαϊκής Ενότητας στο 4%. Είναι προφανής ο πανικός που έχει πιάσει τους ολιγάρχες, τα μεγάλα συμφέροντα που θέλουν έναν άνθρωπο πιόνι και εξυπηρέτηση των συμφερόντων τους στην περιφέρεια Αττικής. Θέλουμε να σας περάσουμε ένα και μόνο μήνυμα. Αντισταθείτε. Αντισταθείτε ως συνειδητοί πολίτες σε εκείνους που θέλουν να σας μετατρέψουν σε πρόβατα που θα οδηγηθούν στην κάλπη να ψηφίσουν σύμφωνα με τις δικές τους επιθυμίες και για να εξυπηρετήσουν τα δικά τους συμφέροντα. Θα βγουν και άλλες στημένες δημοσκοπήσεις. Η απάντησή μας θα είναι μία. Θα ψηφίσουμε για τον τόπο μας και όχι για το κόμμα μας. Και τα δεδομένα, για να τα γνωρίζετε, είναι σαφή. Τα πραγματικά νούμερα αυτή τη στιγμή είναι ο κύριος Χαρδαλιάς γύρω στο 34% και ο κύριος Σγουρός με ικανή απόσταση από τον τρίτο κύριο Ιακιμίδη βρίσκεται στο 22%. Αυτή θα είναι και η μάχη του δεύτερου γύρου που θα κρίνει το ποιος θα εκλεγεί στην περιφέρεια Αττικής. Θα ψηφίσουμε για έναν περιφερειάρχη αποδεδειγμένα έντιμο, ανεξάρτητο από μεγάλα οικονομικά συμφέροντα και βέβαια όχι κομματικό υπάλληλο όπως ο κύριος Χαρδαλιάς που δεν έχει εκλεγεί τίποτα αλλά παντού διορίζεται από τον κύριο Μητσοτάκη και θα είμαστε περήφανοι γιατί αύριο θα έχουμε μια μαχητική, ανεξάρτητη, αποτελεσματική και κυρίως πραγματικά στην υπηρεσία των πολιτών περιφέρεια Αττικής. Να είστε καλά.